έχουν τον καιρό να το δουν. Όμως εσύ το νιώθεις καθαρά, παρόλο που δεν μπορείς με ακρίβεια να το περιγράψεις, ούτε να το ονομάσεις μπορείς. Το νιώθεις με μια σκοτεινή προαίσθηση πως το μοναδικό μέλλον που μας περιμένει είναι να ζήσουμε ξανά και ξανά το ξεχασμένο παρελθόν μας. Χωρίς όμως την ασφάλεια που αυτό παρέχει, μόνο και μόνο γιατί είναι πια παρελθόν και ό,τι κακό ήταν να γίνει έχει πια γίνει και τίποτα χειρότερο δεν πρόκειται να συμβεί. Χωρίς εκείνη τη δική του βεβαιότητα που έτσι κι αλλιώς το μέλλον δεν θα μπορούσε ποτέ του να έχει, γιατί ακόμα τίποτε δεν έχει συμβεί. Παραλείπω ένα μέρος και σας διαβάζω την τελευταία παράγραφο του βιβλίου. Κι αν καμιά φορά ψηλώσει ο νου σου και σένα και πιάσεις να βάλεις στο χαρτί όλες τις αλόκοτες αυτές σκέψεις σου, αυτό θα το κάνεις όχι τόσο για να καταγράψεις τα ήθη μιας εποχής, ούτε για να καταθέσεις μια άλλη μαρτυρία. Ακόμη ούτε τόσο από δική σου εσωτερική ανάγκη για έκφραση. Για όλα αυτά μπορεί και για άλλους ανομολόγητους λόγους. Αλλά περισσότερο για να είναι ένας στερνός αποχαιρετισμός σε έναν κόσμο που έφυγε για πάντα. Και μαζί του έφυγαν και εκείνοι που τον κράτησαν στις πλάτες τους και τον έφεραν ως τις δικές μας μίζερες μέρες. Πρέπει να το κάνεις αυτό κάποτε. Για να είναι, στο πρόσωπο έστω της γριά Βενετιάς, σαν ένας τρυφερός ασπασμός σ' όλες τις γριούλες του αιώνα που πέρασε. Σε αυτές που εσύ πρόλαβες και αντάμωσες, πότε στις ερημιές και πότε στις μικρές αυλές τους, πάντοτε μαυροφορεμένες για πρόσφατα και παλαιά πέμφη. Και στις άλλες που εσύ ποτέ δεν αξιώθηκες να συναπαντήσεις, τις ξεχασμένες σε νησιά και σε όρη. Σε όλες αυτές που από μάνα σε βηγατέρα ξέρανε όλες τις πανάρχιες τέχνες και τεχνικές. Κατέχανε όλα τα μυστικά της φωτιάς, που γνωρίζανε τις γιατριές, τις γητιές και τα άρρητα ξόρκια, που αντέξανε αγόγγιστα όλες τις δοκιμασίες και τα δεινά του ταπεινού οίκου τους, που μια ζωή τα έδωσαν όλα στους δικούς τους και την ψυχή τους την ίδια και δεν έλαβαν στο χέρι παρά ελάχιστα ψήφου.